Θα ήθελα από καρδιάς να ευχαριστήσω τη διοίκηση της Ένωσης Ποδιακής Νεολαίας Αττικής, όλα τα παιδιά και ιδιαίτερα τον Αλέξανδρο, τον Εφραιμίδη, αλλά πρώτα και πάνω απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που σε αυτές τις εποχές ξανά γεμίσατε μία αίθουσα και νομίζω σε λίγο θα έχετε όλα τους. Να σας ευχηθώ καλή συνέχεια στα αγωστής, καλά Χριστούγεννα και εύχομαι σε όλους να έχετε υγεία και χαρά. Καλά να περάσουμε. Ο Βαλίδης Παναγιώτης στο Καούλι. Στο φόρμα Κοσμήνης, στο Φιλάκη, και στο Κουλούνι. Ευχαριστούμε.
χωριάστηκε δεν μας κατέσει το νου σας.
ακόμα